Ανέλο, έχουμε έλεγχο. Ελάτε, θα κάνουμε μέτρηση των ρήπων του οχήματος. Θα ελέγξουμε τη σκόπευση και την ένταση των φανών του οχήματος. Κάνουμε ταυτοποίηση του οχήματος. Θα ελέγξουμε τον κινητήρα και τον μοναδικό αριθμό πλαισίου. Σε αυτό το στάδιο μετρήσαμε τη σύγκληση ή απόκλιση των τροχών του οχήματος, κατόπιν μετράμε τα αμορτισέρ. Τώρα θα μετρήσουμε τα φρένα του οχήματος. Τώρα κάνουμε το ίδιο στον πίσω άξονα του οχήματος. Κάνουμε αμορτισερομέτρηση και θα μετρήσουμε και τα φρένα μαζί και το χειρόφρενο. Ο έλεγχος στην αυτόματη γραμμή έχει τελειώσει. Τώρα θα ελέγξουμε αν οι τιμές είναι εντός ορίων. Εδώ βλέπουμε την απόδοση των αμορτισέρ, είναι εντός ορίων. Το ίδιο και τα φώτα μας. Εδώ είναι η σύγκληση που έχουμε μετρήσει στο όργανο. Τα φρένα μας είναι εντός ορίων, αλλά είμαστε ok. Εδώ γίνεται ο έλεγχος κάτω του οχήματος. Θα δούμε τζόγους και πρώτα απ' όλα μέτρα ασφαλείας. Λοιπόν, εδώ ελέγχουμε το σύστημα διεύθυνσης. Ο έλεγχος ήταν επιτυχής.